Με ένα μικρό καράβι, κάνε ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό, και τον ρίξαμε το κλήρο, και τον ρίξαμε το κλήρο, να δούμε ποιους θα θυμώθει, να δούμε ποιους θα θυμώθει. Τρέχα, οδηγέ, για να μην περάσουμε και να σε κεράσουμε, γιατί αλλιώς θα κάψουμε. Ο Μπαρμπαμπίλιος είχε ένα κόλλο πολύ μεγάλο και τον ετάιζε, ψωμί μαλάτι, για να κάνει πλάτη, και τον ετάιζε, ψωμί με μέλι, για να κάνει το παστέλι. Να πούμε ένα άλλο τώρα. Καλά, έχει χωματόδρομο. Στενές επαφές τρίτου τύπου. Λοιπόν, για να πούμε άλλο. Έλα. Τώρα πάρε το ρίγι. Φανταστείτε μετά που θα έχουμε ψύχει και το κατητής, τι θα γίνεται εδώ. Κουτρουβανός θα κατεβούμε. Έλα,